Καλησπέρα σας. Full out New Vegas και πάλι. Στο προηγούμενο επεισόδιο φτάσαμε στην... Κάτσε, Novac δεν λέγεται, ναι, Novac. Στη Novac, όπου είχε περάσει ο Boone μαζί με τους Great Guns που μας είχαν εκλέψει το Platinum Chips και σχεδόν μας σκοτώσανε. Η Novac είναι μια ενδιαφέρουσα πόλη που για να τη δούμε καλά θα περιμένουμε μέχρι το πρωί. Όπως είχα πει και τις προάλλες, έχει μερικά πολύ ωραία quest εδώ γύρω. Λοιπόν, ας περιμένουμε να ξυπνήσουν όλοι και ας γνωρίσουμε και τους υπόλοιπους κατοίκους της πόλης εκτός από τον Boone και τον Manny. Και υποθέτω και τον Chief Bronco, όπως λέγεται. Είχε, ας πούμε, ας μιλήσουμε αυτήν εδώ πέρα τη γυναίκα, Ginny May. Hey there. Well, welcome to you. You look tired from the road. Why don't you relax a spell? Let this fine town take care of you. Από εδώ πέρα μπορούμε να αγοράσουμε το πρώτο μας σπίτι, δηλαδή δεν το κάνω ακόμα. Nothing that wouldn't be wrong with any man who loses a wife, I suppose. Poor dear. I know he thinks she was kidnapped, but I'm not so sure she didn't just run off on her own. You could tell she was thinking about it ever since they arrived. Μάλιστα. Για πες μου περισσότερα. How should I put it? I guess you could say she was kind of like a cactus flower. Real pretty to look at, but there was just no getting close to her. She never did take to living here. She liked the big lights and fast living of New Vegas. I got the feeling she was trying to get Boone to leave with her, but I guess she got tired of waiting. Μάλιστα. Δεύτερο άτομο που δεν γούσταρε τη γυναίκα του. Oh, what am I doing? I got to thinking about making a good impression and plain forgot to tell you my name. I'm Jeannie May. I take care of folks here at the motel, long as they aren't troublemakers. We're in a little desert oasis, name of Novac. This is the Dino Delight Motel, and it's mine. Μάλιστα. Όπως έλεγα... Well, there's Dinky, the town mascot. He's a sight. You probably already saw him when you came in, but you can go up inside, too. Up the road a ways to the west, there's Repcon. That's the old rocket factory. There's been some sinister characters out there lately, so you may want to stay clear. Other than that, nothing to do but take it easy and enjoy good company. Yep. Well, up north a ways, you'll see a big tower. That's Helios 1. Used to be a power plant in its day. And there's a town just east of here called Nelson. Used to be such a quaint little place until those slavers took it over. But we got our wonderful snipers keeping an eye in that direction, and so far, the slavers have left us alone. Helios 1 θα πάμε και εκεί πέρα, έχει και εκεί πέρα ένα πολύ ενδιαφέρον quest. Όσο για τη Nelson, η πτώση αυτής της πόλης είναι ένας μεγάλος λόγος που η NCR έχει τόσο πολύ πρόβλημα. Ήταν ακριβώς στη γραμμή ανεφοδιασμού τους. Οπότε με το που έπεσε, ναι, ο ανεφοδιασμός έχει γίνει δύσκολος. I just know what I've heard. There's supposed to be some ghouls that went in a while back. Ever so often there'll be a commotion from that direction, explosions and such. Watch out for strangers. Φυσικά το γεγονός ότι δεν έχουν πάρει ακόμα την πόλη και το ότι την αφήσαν να πέσει από μέσω αρχής λέει πολλά πράγματα για την NCR, αλλά ναι. Η πτώση της Nelson είναι ένα σημαντικό κομμάτι του γιατί η NCR είναι έτσι όπως είναι. Ο τύπος έχει μανία με τους δεινόσαυρους. Κοιτάξτε εδώ. Ranger Andy. Τι είσαι εσύ? Να το να. Α, ένας Ranger. We haven't met yet. You must be new in town. I'm Andy. Γεια σου, Andy. Had his wife taken. I don't think he'll ever be the same as he was. Damn shame. I told the Rangers up at the station to keep an eye out, but there's just too much ground out there for them to cover. Αυτός είναι ένας Ranger ακόμα της NCR, αυτή τη φορά στην επίσημη στολή τους. Το τι γυρεύει εδώ πέρα θα μας το πει σε λίγο. Carla was a knockout. Whenever Boone walked around with her, he always had this funny grin on his face like he couldn't believe his luck. I know we couldn't. That wasn't the only reason she stuck out, though. That girl never minced words. If she'd had better food or hospitality, she'd let you hear it. Trouble was, she usually had. I don't think she meant it. She really was a sweet girl.
I think she just wanted to remind herself that there's still nicer places in this world than Novac. Who could blame her for that? Οκ. Οπότε γενικότερο χαρακτήρας είχε επηρεάξει πάρα πολύ κόσμο. Θα μάθουμε αργότερα τι συνέβη. Όσο άσχημη και ήταν, δεν της αξίζει αυτό που της συνέβη. Right now, a whole lot of sitting on my keister and counting cracks in the ceiling. I wouldn't wish it on anybody. On better days, I help keep the peace. Boone and Vargas watch the road. I watch the town. Tell myself I'm doing some good. Πώς βρέθηκε εδώ πέρα βασικά? Was with them. That was back when my arm and leg used to work better. I still like to pretend I'm a ranger though. I'll check in with the guys up at the station pretty regular on the ham radio. Sometimes they stop by, tell me they're paying their respects, the smug bastards. They haven't been responding to me last couple days. I guess they got tired of hearing me talk, but it still got me a little worried. Hell, listen to me talk, like some damn mother hen. No, they're gonna think I'm having trouble letting go. They're good soldiers. I don't give them enough credit. Ναι. Ίσως υπάρχει κάποιο πρόβλημα. They're the NCR's finest. A one-man platoon, each of them. You got a job where even thinking about it would scare a man senseless? That's when you bring in the Rangers. And if you see a squad of veterans, guys who are in their black armor, well, you won't find a more beautiful sight. Yeah, twice. Actually, the first time it was more like half my body. Knocked me out of the Rangers. This time, it's mostly just reminded me how useless I've gotten. Τι έπαθε βασικά? A few years back, we get a tip that some Legion slavers were holed up in this burnt-out house a few clicks from where we were stationed. We get there and it's deserted. No sign anyone's been there. I mean, nothing. As we're leaving, I hear something behind me. I turn around and there's this kid, just skin and bone, and he's looking up at us and he's scared half to death. Been hiding in a closet. Μάλιστα. I go to grab him out of there and I notice he's holding something in his hand. Something metal. He shuts himself back in the closet and that's when I see the grenade he's left by my feet. They do it a lot, the Legion, using kids. They know we'll hesitate. Anyway, that was the first time. Second time I fell down those stairs in front of the motel. Just in case I got to thinking I'd put it all behind me. Ναι, η Legion εν πάση περιπτώσει δεν είναι και τα καλύτερα παιδιά, άμα δεν έχει γίνει ξεκάθαρο. People don't exactly line up to find out what's in my head. Can't remember the last time someone suggested I knew something worth knowing. You know, maybe there's something I can do for you. Since you've gone to all the trouble of flattering a crippled old soldier, there's a move we have in the Rangers for knocking an opponent off his feet. Saved my butt a bunch of times, maybe it will for you too. Let me show you how it's done. Mucho appreciated. Power attack όταν κινούμαστε backward. Σίγουρα το δοκιμάσουμε αυτό. Fine weather for flying. It's times like these that make me miss it all. Για πες. Δεν κυκλοφορούν και πολλοί πιλότοι στο Fallout. Vertibird pilot. Φυσικά. 71 missions and only lost one chopper. Rotor malfunction over Klamath. Hard landing, but I walked away. Ναι. Το θυμάστε αυτό από το Fallout 2? Θα βάλω μια υπενθύμηση στην οθόνη. Το είδαμε στο Fallout 2, είναι reference από εκεί πέρα. I help folks strip down the more complicated bits of salvage they bring in. Engines mostly. The bits and pieces we take out are usually worth more than the whole thing put together. 4? No, not exactly. Nope. It was a long time ago. Things are a lot different these days, and those days are way behind me. Εκείνο τον καιρό που είναι η πτώση στο Klamath, το μόνο σίγουρο είναι ότι οι Vertibirds είχαν μόνο η Enclave. Watch your six out there. Οπότε λοιπόν η γυναίκα εδώ πέρα είναι πρώην Enclave. Ίσως γίνει σημαντικό αργότερα. Γενικά το Fallout New Vegas έχει πολύ περισσότερα reference στα αρχικά Fallout από ό,τι είχε το 3. Θα το παίξω και το 3. Τώρα που είναι και η περίοδος εκπτώσεων, σκέφτομαι σοβαρά, θα το αγοράσω και θα το παίξω. Oh, please don't kill me. I swear I'll have... Wait,
You don't work for Mr. Bishop, do you? Yep. Από reference στο Fallout 2 σε reference στο Fallout 2. Sorry, it's just you look like his type, you know. You got that hard-ass wasteland explorer thing going on. Huh. Oh, so you have heard of me. Yeah, that's right. I was the big draw at the Shark Club. People used to pay hundreds of caps to see me. Οπότε λοιπόν μάθαμε τώρα και κάτι και μία από τις λίγες πληροφορίες που είχαμε για το τι ήταν ο Κούρι πριν έρθει εδώ πέρα. Από ό,τι φαίνεται πέρασε από τον Ιουρίνο κάποτε. You don't know Mr. Bishop. He's not like other bosses up there. He knows the wasteland like the back of his hand, and he likes to wander it. I knew if I didn't get way the hell away from New Reno, he'd run me down like a dog. Oh, well, that's all just a big misunderstanding, see? Mr. Bishop, well, he owed me a lot of money, and, you know, he's a busy guy, so I sort of figured I'd just take it off his hands. Μάλιστα. Οκ, από ό,τι φαίνεται αυτός δεν είναι και το πιο έξυπνο άτομο. Robbed is such an ugly word. It's more like I took care of a payroll problem for him. Also, I might have, sort of plowed his daughter. A little. Μάλιστα. Τον βλέπω να τον παλκώνει στην Κολγκόθα μια μέρα αυτόν τον τύπο, αλλά τέλος πάντων. I guess I don't. That's why I'm here. Nope, you really don't. You do that? Great. I really appreciate that. Και μια μέρα θα έχουμε τρόπο να εκπληρώσουμε και την υπόσχεσή μας. Με λίγη τύχη δεν θα τους κλέψει και αυτούς. Ίσως μένει κανείς στο ισόγειο. Νομίζω ότι ναι, νομίζω ότι υπάρχουν μερικές πόρτες ακόμα που έχουν ενδιαφέροντα πράγματα. Όπως π.χ. ας πούμε το δωμάτιο του Μάνι. Με τον υπολογιστή του. Για να δούμε. Μάλιστα. Οπότε λοιπόν όντως ο Μάνι φιλοξένησε τους Κάνς εδώ πέρα. Και δεν το έκανε και δεν έκανε και φασαρία. Οι Κάνς είναι ευγνώμονες γι' αυτό. Ο Μάνι δεν ξέρω κατά πόσο όντως θέλει να γυρίσει ή έτσι το ελπίζουνε. Αλλά ναι, από ό,τι φαίνεται η αποχώρηση του Μάνι από τους Κάνς δεν ήταν υπό κακές συνθήκες. Αυτά μέσα από την Novac. Υπάρχουν και κάποια ενδιαφέροντα άτομα γύρω-γύρω και δεν μιλάω για αυτόν εδώ πέρα. Εδώ είμαστε. Αυτός λοιπόν είναι ο Novac Noonan, ο τρελός της πόλης, και υπάρχει μια θεωρία ότι είναι και ο χαρακτήρας από το Fallout 2 που μάλλον δεν ισχύει. Για να του μιλήσουμε. Who sent you? I ain't talking. They tried to get me to talk before, but I didn't say nothing. And I don't aim to now, by gum. We'll just see about that. You come any closer and I'm liable to stick you with my sticking knife. Old Sticky's feeling mighty ornery this day. Έχετε ακούσει ποτέ την έκφραση από μικρό και από τρέλα μαθαίνεις την αλήθεια? Αυτός είναι μια ζωντανή ενσάρκωση αυτής της έκφρασης. You sure now? It's kind of hard to hear you. Okay, just speak up a little. But not so much that they hear you. They got people everywhere, always listening. Ο τύπος είναι ο παλαβός άστεγος, μονάχα που ίσως μας πει κάτι χρήσιμο. Cause they know I ain't just barking here. What I say has got bite, cause it's the truth. Them quack doctors can say what they want about all the rad scorpion stings that done pierced my skull, and I know what I seen. Το Novac φυσικά βγαίνει από μια έκφραση στα αγγλικά, το not all dogs are barking, που σημαίνει ότι ένας τύπος τα έχει κάπως χαμένα. Seen it all. Seen shadowy folk come to his room and leave again in the middle of the night. Thought one might have gone in the lobby too for a spell. Could be that person went in to get something. Or used the John, maybe. Mighty interesting either way, you ask me. I thought it was cannibals, come to eat us all for sure. So I kept out of sight. But now I know better.
Μάλιστα. Ώστε λοιπόν την απαγάγαν από το δωμάτιό της και κάποιος πήγε και στο λόμπι. Που συχνάζει Ginny May. Ίσως θα πρέπει να ψάξουμε το λόμπι. More rat men come up from the underneath to steal young women with promises of riches and fancy mud mansions with all the latest designer appliances. They covered our lady folks' long hair for wigs, it said, being either bald or balding themselves. Αυτό είναι τόσο γαμάτο που θα ήθελα να το βάλουν και παίζει σε κάποιο Fallout. There's been things of a disturbing nature going on at the McBride Corral. Seems every night one of their herd meets a most unnatural death, and always there's holes all over the body. Work of the chupacabra, the livestock vampire, says Novac, but they don't pay no mind. Too many holes, they say, and there's bullets in them. Well, says Novac, we got a chupacabra with an automatic weapon, and that's when they get real quiet, because now they see the predicament we're in. Well, ίσως θα πρέπει να πάμε να μιλήσουμε και με τον κύριο McBride. I come face to face with the chupacabra himself one night, whilst I was investigating whether this gecko was hiding his treasure from me. He was the meanest, ugliest chupacabra you could imagine. Had 2 heads and fangs down to the ground. Best I could tell anyways, since when he come up to me he was invisible. Had himself a blunderbuss, what would rotate and shoot bullets real fast out of a backpack. Never seen nothing like it. Walked right past me having an argument with somebody. But I only saw one chupacabra, so I guess the other fella had to be invisible too. Only more invisible than the other one. Οπότε έχουμε να κάνουμε με ένα αόρατο τέρας με minigun. Ωραία πράγματα. Folks will tell you that they seen ghouls up near the rocket factory. Sensationalist hooey, cooked up by superstitious yokels, seeing phantoms of their own imagining. Ο σκεπτικισμός σε αυτό το θέμα. Ghosts, commie ghosts, who don't know they're dead, hoping to steal our rockets so they can fly up and paint the moon pink and draw a Lenin face on it. I seen one of them disappear and reappear before my very eyes. Although, being a scientist, I have to admit I might have just blinked for longer than usual, what with the shock of seeing a commie ghost and so forth. Ο Νόμπαρκ είναι με διαφορά καλύτερη σε πηγή πληροφοριών εδώ πέρα. If anyone asks, we never spoke. Και αυτό είναι τρομερό. Λοιπόν, καταρχάς, ώρα να κάνουμε κάτι άσχημο. Αλλά απαραίτητο. Οκ, θα είναι απλά άσχημο. Δεν είναι πια απαραίτητο, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, ας ψάξουμε τώρα να βρούμε και ένα σπίτι με αγελάδες. Αυτό είναι το σπίτι του Νόβαρκ παρεπιπτόντως. Αν τον πούμε μέσα θα πούμε μέσα. Είναι ενδιαφέρον μέρος. Δεν έχει τίποτα ιδιαίτερο, αλλά έχει πλάκα. Ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι... Ας την πούμε γιατρό. What can I do for you? Yeah, and I need sterile medical supplies. But let's see what I have with me. Μάλιστα. Well, έχεις doctor's bag. Για να δούμε. Μπορώ να τους πουλήσω τίποτα? Ναι, αυτά θα τα χρησιμοποιήσω. Σίγουρα δεν θα χρησιμοποιήσω αυτό ή αυτό. Με καμία Παναγία αυτό. Κράτα και αυτές τις βλάκες της Legion. Για να δούμε τι άλλο. Αυτό το κρατήσω αντρόπαιο. Τα πούλησα όλα αυτά.
Give me a shout if you need anything else. Bye. Όλοι τώρα έχουμε 2 γιατρούς. She hasn't paid me anything yet. Should I be worried? Between you and me, I don't think she studied at an accredited institution. Μου φαίνεται ότι οι μισθοφόροι της δεν τη σέβονται και πολύ. Θα τη χρησιμοποιήσουμε, επειδή Mechanical δεν έχει καμία διαφορά από τον Μίτσελ. Αλλά ναι. Τι είναι αυτός? Don't listen to a word Novac says. He spouts nothing but nonsense. Να, αυτός επί ας πούμε είναι αντικειμενικά λάθος. Ο Novac είναι το πιο normal άτομο στην πόλη, στην πραγματικότητα. Πού είπαμε ότι είναι το ράντσο, μιας και είμαστε που είμαστε εδώ? Πρέπει να το βρω. Ίσως είναι αυτό το σπίτι εκεί πέρα. Δεν δυσκολευτούμε να το δούμε από μακριά. Έχει γελάδες κοντά. Μπράχμιν, όχι γελάδες, αλλά ναι. Ό,τι πιο κοντινό έχουμε σε γελάδες πλέον. Πριν από αυτό όμως, λοιπόν, ο Novac είπε ότι πήγε στο λόμπι. Όποιος το έκανε αυτό. Οπότε αυτός εδώ πέρα είναι χώρος εγκλήματος στην πραγματικότητα. Για να δούμε. Bill of sale, ok. Hey there. Λοιπόν, Bill of sale. Αυτό δεν ακούγεται καλό. Μάλιστα. Μάλιστα. Legionnaires. Πούλησε την Κάρλα Boone και το παιδί της, γιατί φαίνεται ότι ήταν έγκυος. Και το έκανε η Ginny May Crawford. Και για κάποιο λόγο ήταν αρκετά χαζή για να κρατήσει τις αποδείξεις. Alright, βρήκαμε τον ένοχό μας, αλλά είναι υπερβολικά νωρίς. Ο Boone έρχεται το βράδυ. Howdy. Θα φύγουμε από εδώ πέρα με τον Boone. Πριν από αυτό όμως, έχουμε και κάτι άλλο να κάνουμε το βράδυ. Ναι, άμα τυχόν βρω που είναι το ράντσο. Ένα από αυτά τα σπίτια ίσως. Ναι, να το. Ωραία. Κύριε McBride, έμαθα πως έχετε ένα πρόβλημα. Hey there. In from out of town, ain't you? Name's Dusty. Γεια σου, Dusty. Well, to be honest with you, I don't really know them two as well as I might. I remember she had an edge about her, like she'd rather be someplace else. This kind of life ain't for everyone, that's for darn sure. Εντάξει, ξέρουμε for a fact ότι δεν το έκανε ο Dusty McBride αυτό. Έχουμε λύσει το μυστήριο. Losing don't describe it. It's a massacre. A few more days and there won't be nothing left to lose. Ακούω αυτό. Every night around midnight, Alice and I wake up to some crazy hollering and gunshots. You'd think the world was ending all over again. But it's just one animal each night. They don't take it or carve it up or nothing. Just leave it there, all full of holes. Okay. Oh, I tend to my ranch. That's about it. Alice will tell you, I don't get out a whole lot. Ωραία. Beg your pardon, mister, but them two-headed beeves ain't worth getting shot over. Not to mention what would happen if half of what Novac says is true. Best we can hope is that whoever's doing this will move on or get tired of it. I just hope it happens while we still got animals left. Whoever it is, I don't think they're from around town. Seems like they've taken to shooting from the west side. Okay. Ενδιαφέρον που έχει δώσει έστω και μια παραμικρή σημασία στον Novac. We'd be grateful, especially if you find them before they get my whole stock. But don't go getting yourself killed over it.
Alice and I'll find a way to make do. Always have. So long. Μ' αρέσει ο Dusty. Τίμιος άνθρωπος, συμπαθητικός φαίνεται, μου είπε αυτό που χρειαζότανε και υποσχέθηκε να μας πληρώσει. What brings you here? Well, it's the strangest thing. Last time it happened, I could swear I heard someone cry out for help. Sounded like a big fella. But when we finally got up the gumption to go look outside, all we found was our cattle. And I know what they sound like when they get upset. I can't imagine what went on. Dusty can probably tell you more about it. Boone. That's that sniper fella. Works in the dinosaur, right? I only met them but once or twice. They seemed real happy together. I really ought to get to know them better. They're probably nice folk. Καλά, δεν βγαίνει καθόλου από το σπίτι σε αυτή η γυναίκα. I'm not sure who started it. It wasn't a very nice name, but he took to calling himself by it, so we all had to. I don't even remember what his real name is. Anyway, I think it comes from that expression that people say when you're crazy, that not all of your dogs are barking. Poor Novac. Όπως έλεγα και πριν. Oh, we keep to ourselves for the most part. Try not to pry. I think Jeannie Mae gets bothered that we aren't more sociable. But it's just our way. Ain't that we don't appreciate what she's done, managing this town like she has, but I worry she feels that way anyhow. Not that there ain't others who pry around here. That Novac was skulking around our yard last week. I thought he was our cow killer. Was about to lash him with our bullwhip till I saw who it was. He's harmless, though. Part of me wishes I could see things like he sees them, all full of mystery. Και η αντίθεση με τη Jeannie Mae δεν έχει πουλήσει καμία γυναίκα σε σκλάβα, από όσο ξέρουμε. Oh, well, I'm Alice, and you've already met my beau, Dusty. He's sweet, ain't he? I don't care what my mama said. I know how to pick 'em. We set up this ranch years back when Novac was just getting settled. But now, with all the danger on I-15, folks are starting to come through here from all over. Novac might just be the next Nevada boomtown. Nice of you to visit. Ωραία. Οπότε λοιπόν έχουμε δύο πράγματα να κάνουμε το βράδυ. Το ένα είναι να βοηθήσουμε τον Boone να αποδώσει δικαιοσύνη. Το άλλο είναι να λύσουμε αυτό το θεματάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, είπαν ότι έρχεται από τη δυτική μεριά, οπότε ο ένοχος θα είναι κάπου εκεί. Καλό θα ήταν να μην φάμε πάρα πολλές σφαίρες. Ας περιμένουμε μέχρι τα μεσάνυχτα. Λοιπόν, είναι 12 το πρωί. 11 ώρες. 4. Ας περιμένουμε. Τι ώρα είναι? Παρά 25. Πρέπει να έρθουν λογικά κάπου εδώ γύρω. Ελπίζω να είναι Γερμανοί στο ραντεβού τους. Πάλι καλά που ο χρόνος του Fallout το έχουν βάλει σε fast forward. Αν ήταν σπαστικό, ήταν σε πραγματικό χρόνο. Όχι και τόσο βασικά. Απλά θα το άφηνα να τρέξει και θα πήγαινα να κάνω κάτι και θα το κόβω από το βίντεο, αλλά ναι. Οκ, όπου να είναι. Έλα. Έλα, έχω και άλλα πράγματα να κάνω. Hello. Για δες, κάτι έχουμε εδώ πέρα. Nightkin. Νομίζω ότι βρήκαμε τον ένοχό μας. Έχουμε συναντήσει Nightkin στο πρώτο Fallout. Δεν ξέρω αν εμφανιστήκανε και στο δεύτερο. Τότε δεν είχαν αυτό το stick που ήταν συνέχεια όρατη.
Και είχε πάνω το κάτι που λέγεται The Screams of Brahmin. What the fuck is this? Οκ, τα Night είναι θεοπάλαβα. Όχι μόνο το συγκεκριμένο, τα Night είναι γενικότερα είναι θεοπάλαβα. Αυτό που χρησιμοποιούν το Stealth Boy όλη την ώρα έχει ένα κακό και είναι ότι τα μουρλαίνει. Πάμε να πούμε στο Mac Pride ότι λύσαμε το θέμα του και... Που είναι το ίδιο νυχτερινή με μένα η τύπη. Find anything? Ναι. Well, I don't know how you've done it, but I do know how I can thank you. Please take this, compliments of Alice and myself. And help yourself to anything in that freezer over yonder. We got more steaks in there than we'd be able to eat in a year. Οκ, έτσι θα μπορούσαμε να κάνουμε κάποια μαλακία και να βάλουμε ο Boone να σκοτώσει αυτόν. Γενικά τώρα έχουμε αυτή τη δυνατότητα. So long. Αλλά γιατί να το κάνουμε? Ωραία. Λοιπόν. Και τώρα πάμε για το πιο σοβαρό θέμα. Τζίνι Μέι, βοήθεια, κάτι φρικτός είναι. Πού είσαι? Seriously, πώς το διάολο είναι? Δεν είναι εδώ. Τι διάολο ρε γαμώτο. Κανείς δεν κοιμάται σε αυτή την πόλη. Μήπως είναι ακόμα στο λόμπι? Τζίνι Μέι, βοήθεια! I hope you're finding everything to your liking. Όχι, θα τους κάνουμε κάτι χειρότερο. Okay, if that's what you think. Ωραία. Λοιπόν, οπότε βγαίνουμε έξω και βάζουμε τον μπερέ. Και για δες, κάποιος ήρθε, αλλά θα του μιλήσουμε σε λίγο. Δεσποινής Μέι. Στο διάλογο είναι αυτή η γυναίκα ρε παιδιά. Μου έχει τύχει να μου... Ανάτινα. Το φοβάμαι λίγο ότι μου έχει τύχει να μου ξαναμπαγκάρει. Λοιπόν, για να δούμε ακριβώς πώς ήταν το wording. Δεν νομίζω να υπάρξει πρόβλημα, αλλά έτσι και το τυπικό. Πού τον δεν μπερέ. Ωραία. Φοράω τον μπερέ. Νομίζω δεν χρειάζεται να το βάλω επί τόπου. Να άμα χρειαστεί απλά να το βγάλω και το βγάλω. Κοίτα Τζίνι Μέι, κοίτα, είναι κάτι πολύ σημαντικό. Ο χάρος. Είπα ο χάρος. Α, μπράβο. Well, αποστολή εξετελέστη. Πριν όμως το κάνουμε αυτό, για δες, ο Βίκτορ απέκτησε καινούργιο σώμα. Well, butter my butt and call me a biscuit if it ain't my old friend from Good Springs. Οκ, αυτά δεν είναι σίγουρα λόγια. Likewise, friend, likewise. Is there anything old Vic can do you for? No, don't believe I did. But you might ask around. The Novac folk usually see anyone traveling this way. Επίσης, ο Βίκτορ μας ακολουθεί, άμα δεν το έχετε καταλάβει μέχρι στιγμής. Don't rightly know. Just got the notion to make my way to New Vegas. Reckon I'll find out when I get there. Μάλιστα. Novac? Nice enough place, I suppose. But between you and me, when I rolled into town, my skin started to itch. Watch yourself. Seeing how this is the only road around, I'd be a sight more surprised if we didn't run into each other from time to time. Be seeing you. Δεν έχει άδικο ο Βίκτορ, αλλά και πάλι δεν είναι λίγο ύποπτο που 2 φορές τον έχουμε συναντήσει εδώ πέρα. Κάτι μου λέει ότι μας ακολουθεί. Και αυτό χωρίς να μετράμε το ότι μας βρήκε και μας έβγαλε από το τάφο μας με κάποιο τρόπο. That's it then. How did you know? Διάβασε. I guess I shouldn't be surprised. It'd be like them to keep paperwork. Here. This is all I can give. I think our dealings are done here. Μη βιάζεις αγαπητέ μου. I don't know.
I won't be staying, I know that. Don't see much point in anything right now, except hunting legionaries. Τι σύμπτωση. Maybe I'll wander. Like you. You don't want to do that. Γιατί όχι. Χρειάζομαι ένα σνάιπερ. Yeah, that might be true. That's reason enough for me to take you up on it, I suppose, but this isn't gonna end well. Fine. Let's get out of here. Οκ, αυτό δεν ήταν και πολύ δύσκολο. Από προϋποθέσεις μπορείς να τον πρέπει να τον πείσεις ότι δεδομένου ότι είναι σνάιπερ λειτουργούν πιο αποτελεσματικά σαν διάδες, αλλά αυτό δεν χρειάστηκε. Λοιπόν, νομίζω ότι είχαμε και μια άλλη δουλίτσα εδώ πέρα. Δεν θα προλάβουμε να το ολοκληρώσουμε φυσικά σήμερα αυτό. Είναι αρκετά μεγάλο quest αυτό στη Repcon. Αλλά ίσως να μπορούμε να ολοκληρώσουμε το πρώτο του σκέλος. Ωραίο πλά αυτό. Δεν έχω αποφασίσει αν αυτό το chopper είναι καλύτερο. Νομίζω ότι και τα δύο μου αρέσουν. Λοιπόν, τώρα που ήρθε ο Boone μαζί μας και εφόσον είναι ελεύθερος σκοπευτής, περιμένετε να δείτε το παιχνίδι απλά να ζουμάρει σε νεκρούς εχθρούς μία στο τόσο. Να μην τους έχουμε δει καν εμείς. Την ένα από μακρινά να τους έχει δει πρώτος ο Boone και να τους έχει καθαρίσει επειδή έχουν λίγα HP. Είναι... Λόγου χάρη. Μπορεί να γίνει λίγο creepy αυτό. Έτσι περπατάς π.χ. ας πούμε και στα καλά του καθομένου το παιχνίδι του ζουμάρει σε έναν άνθρωπο που του σπάει το κεφάλι. Ο Boone είναι πολύ αποτελεσματικό σαν companion. Σε όλα τα στάδια του παιχνιδιού. Έλα. Α, μπράβο. Λοιπόν, Glowing One έχουμε ξανασυναντήσει σε προηγούμενα παιχνίδια. Αυτή είναι η πρώτη φορά που βλέπουμε feral ghouls σαν εχθρό. Στα προηγούμενα π.χ. ας πούμε μόνο οι εχθρικοί ghouls που είχαμε συναντήσει ήταν στην Νεκρόπολη, που αυτή δεν ήταν feral. Ήταν απλά εχθρικοί. Να σας πάρω και το κρέας. Glowing Ones ήταν αυτοί οι ghouls οι οποίοι είχαν άλλο χρώμα. Ήταν αρκετά σπάνιοι και εδώ πέρα είναι σχετικά σπάνιοι. Πριν πούμε μέσα, υπάρχει πολύ ενδιαφέρον λούτα στην εξωτερική μερικά του εργοστασίου. Συγγνώμη, του μουσείου. Δεν είναι εργοστάσιο. Επίσης μερικοί feral ghouls. Νομίζω ότι έχουμε επίσης ακόμα τον Περέ. Όχι, αλλά μας έδωσε έναν αναπληρωματικό Boone. Οπότε αυτό είναι ενδιαφέρον αντικείμενο. Το μεγαλύτερο κρύτη της Άννης. Δεν υπάρχουν και πολλά που το κάνουν αυτό. Αλλά γιατί είναι απλά θα φορέσω ένα κράνος. Δεν είμαι σίγουρος αν θέλω να πάω σε crit build ή σε build που απλά παίρνεις ένα sledgehammer και τα γαμάς όλα. Μου φαίνεται ότι για το δεύτερο, αλλά θα το αποφασίσω στην ώρα του αυτό το πράγμα. Όχι, είναι πιο εύκολο να βρω στη σκακέρα. Είναι και ντάμα φαίνεται ότι έπαιζε, όχι σκάκι. Προσπέκτος ζωήκα, πρέπει να το έχουν φτιάξει αυτό. Οι feral ghouls δεν νομίζω ότι κάνουν jet. Από εδώ πάνω πάμε. Έχει και μια κρυφή πόρτα, αλλά για την ώρα θα πούμε από την κανονική. Απλά να ξέρετε ότι άμα ψάξετε γύρω γύρω έχει και μια κρυφή πόρτα. Ναι, πολύ καλά πράγματα. Αυτός εδώ πέρα ο Ghoul δεν ήταν feral. Bright follower. Είναι οι ghouls που μένουν εδώ πέρα. Και οι feral είναι μαζί τους. Οι feral δεν είναι εχθρικοί ενάντια σε ghouls.
Στο 3 μάλιστα σε κάποια φάση μπορείς να πάρεις ένα αντικείμενο που ήταν το δέρμα ενός ghouls, ενός feral ghoul, που όταν το φορούσες οι feral ghoul δεν ήταν εχθρικοί ούτε μαζί σου. Συμπερνούσαν εργατικό τους ή κάτι τέτοιο. Ωραία. Λοιπόν, η εγκατάσταση της Repcon είναι εδώ μέσα. Ναι, δεν νομίζω ότι θα προλάβουμε να τελειώσουμε το πρώτο επίπεδο. Λογικά αυτό το quest θα πιάσει όλο μόνο του το επόμενο επεισόδιο. Είναι μεγαλούτσικο και αυτό νομίζω ότι είναι το χιλίος one. Νομίζω ή όχι. Νομίζω ότι κάνω λάθος. Δεν το κοιτάξω στο χάρτη βασικά. Όχι, δεν είναι το χιλίος one. Λοιπόν, είναι είσοδος, δεν είναι ο θολός είσοδος, τώρα θυμήθηκα. Για δες, εχθροί. Ghouls, πάρα πολλά νεκρά ghouls. Οκ, υποτρέχω. Πάρα πολλά feral ghouls θέλω να πω, αλλά δεν είναι και ακριβώς λάθος. Απλά δεν έχει γίνει ακόμα. Έλα ρε Boone, άσε κάνα και για μένα. Robbers είναι σαν τους κανονικούς, μονάχα λίγο πιο επικίνδυνοι. Δηλαδή καθόλου. Και να το δοκιμάσω λίγο αυτό που... Α, ναι, σωστά, χρειάζομαι ένα άρμ γι' αυτό. Ίσως το δοκιμάσω μέσα. Όχι πως έχω κάνει ιδιαίτερα καλό ένα αρμόπλο, αλλά ναι. Ωραία. Ο δρόμος είναι ανοιχτός και τα σκυλιά δεμένα. Well. Go to the big room on the east side of this building and take the metal staircase all the way up. And hurry. Who I am doesn't matter, smooth skin. Stop wasting time and get up here. Like I said, find the metal staircase in the big room on the east side of the building. It's where they used to make rockets. Get moving. Ωραία, πάμε να συναντήσουμε τον κύριο μας φίλο. Από ό,τι φαίνεται υπάρχουν και εδώ μας ένα έτκιν που δεν μου προκαλεί ιδιαίτερα εντύπωση, να σας πω την αλήθεια. Και για δες ένα καινούργιο όπλο. Πόσο strength θα έχουμε? Όχι αρκετά μεγάλο για την ώρα. Όχι πως είναι και ιδιαίτερα καλό όπλο, αλλά ναι. Fine by me. Λοιπόν, Boone. Ωραίο αυτό που φοράς. Αλλιώς θα θέλεις κανονική θωράκιση. Επίσης, αν τυχόν κάτι σε πλησιάσει και επίσης πράγματα που δεν θέλω να κουβαλάω πάνω μου, κούκλος. Α, για δες. Και άλλα κούκλος. Λοιπόν, αυτό το μέρος θέλει εξερεύνηση. Οπότε δεν θα μας αφήσουμε ήσυχο. Οχου, πού είστε? Θα έπρεπε να καθαρίσω το μέρος πριν αρχίσω να ψάχνω. Να το να πω. Κάτσε ήσυχος. Yep. Οι ghouls πήρανε μερικά έτκιν μαζί τους, αλλά γενικά δεν φαίνεται να τα πήγανε και πολύ καλά. Ναι. Ένα νεκρό έτκιν, πάρα πολύ νεκροί ghouls. Αυτό το μέρος θέλει εκτενές ψάξιμο.
Λοιπόν, πριν το κλείσω θα δοκιμάσω τουλάχιστον να καθαρίσω το μέρος από ghouls και τα σχετικά, ώστε να έχουμε το όλο το επόμενο επεισόδιο για να ασχοληθούμε με την ίδια τους bright followers, ή όπως φαίνονται ότι αποκαλούνται. Να δούμε περί τίνος πρόκειται, πώς μπορούν να φύγουνε και τα σχετικά. God damn it. Έλα. Ίσως πάρω και level πριν τους βρω, ποιος ξέρει. Ό,τι κάτι πλακώνεται. Και κέρδισε. Και απλά ενοχλητικό που δεν μπορώ να το δω. Όπο. Φέρει είναι πολύ καλοπλισμένοι, μιλάμε οι bright followers. Όλοι μιλάμε έχουν energy weapons πάνω τους. Εντάξει, θα με το τέλος πάλι. Το HP θα το πάρω ούτως ή άλλως. Για να δούμε. Εκεί, στάνταρ πολιτικές γραφείου. Τίποτε ενδιαφέρον, τυπικά πράγματα γραφείου. Άντε πάλι. Οκ, ποιος θέλει να πεθάνει? Ελάτε, από αριστερά ή από δεξιά, όπου θέλετε. Να το να. Δεν καταλαβαίνω γιατί είχαν σφαίρες μέσα στο γραφείο τους. Όχι απλά σφαίρες, αλλά τέλος πάντων. Δεν θα παραπονεθώ. Απλά θα μείνω με την απορία. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται πρέπει να έχουμε εκεί πάνω. Πριν το κάνουμε βέβαια αυτό. Ναι. Yikes. Ναι, νομίζω θα το αφήσω αυτό. Ωραία, άλλη μια πόλη από Nightkin. Rotten Brahmin Corpse. Να ρωτιέμαι ποιος φταίει γι' αυτό. Και αυτό ήταν επίσης Nightkin κάποτε. Πριν από πολύ καιρό. Να τελειώσουμε λίγο αυτό το χώρο. Α, και άλλοι υπολογιστές. Οκ, τα ίδια μηνύματα με πριν. Ομαδικά μηνύματα είναι κατά πάση πιθανότητα. Αν κρίνω από το περιεχόμενο, δεν θα μπούμε στον κόμμα να τσεκάρουμε. Αν βρούμε κάτι καινούριο. Α, κάτι. Τι είναι αυτό? Οκ, από ό,τι φαίνεται φέρανε stealth boys εδώ μέσα. Ίσως αυτό να εξηγεί γιατί έχουν έρθει εδώ τα Nightkin. Και θα κάνει και κάποιο πείραμα.
κάποιο άσχημο πείραμα που περιλαμβάνει ραδιενέργεια. Ρόπκο, Νουκακόλα και τα σχετικά, αυτές οι εταιρείες δεν ήταν γνωστές για το σεβασμό τους στην ασφάλεια, και όσο λιγότερα απόγειτη βόλτα τόσο το καλύτερο. Μάλιστα. Ώστε φέρανε λοιπόν εδώ μέσα stealth boys και κάνανε ένα πείραμα για τους εκπροσώπους της Ρόπκο, το οποίο δεν πήγε καθόλου καλά. Θέλει ψάξιμο. Οκ, μου έρχονταν από κάτω. Θα βρούμε ακόμα περισσότερες πληροφορίες πιο μέσα για το τι συνέβη εδώ. Όπως έχω πει πολλές φορές, είναι ένα από τα ωραία πράγματα του New Vegas αυτό. Κάθε μέρος έχει ένα δικό του μικρό backstory. Και στα παλιά δηλαδή ισχύει αυτό. Π.χ. ας πούμε στις ερωτικές βάσεις και τα σχετικά. Απλά στα παλιά, εντάξει, επειδή ήταν μικρότερα. Και δεν θα πάμε από εκεί για την ώρα. Επειδή ήταν μικρότερα, είχαν πολύ λιγότερες τοποθεσίες. Λοιπόν, φαίνεται ότι αυτό το μέρος είναι καθαρό. Δεν έχω τίποτα ενδιαφέρον να κάνω εδώ πάνω μέχρι να βρούμε τους Bright Followers. Απλά θα το λαιλατίσω λίγο. Λογικά όμως θα το κάνω αυτό εκτός επεισόδιο. Για την ώρα, ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Until next time.